Θα αναφέρω εδώ, για να μην μιλάει ένας Έλληνας, σας μιλήσει ένας Άγγλος. Ο μεγαλύτερος και γνωστότερος σήμερα γλωσσολόγος που ασχολείται με την αγγλική γλώσσα είναι ο David Crystal. Αυτός λοιπόν που έχει κάνει και το Encyclopedia of the English Language, την εγκυκλοπαίδεια της αγγλικής γλώσσας στο Cambridge, έχει γράψει ότι η αγγλική είναι κλασική γλώσσα. Και πώς το εξηγεί αυτό σε ένα άρθρο του? Διότι λέει τα 2/3 των λέξεων της αγγλικής, 2/3, είναι από τα ελληνικά και τα λατινικά. Λοιπόν, φτάνει ο Κρίσταλ να πει ότι η αγγλική έχει μια πολύ μεγάλη δύναμη, γιατί στηρίζεται στις κλασικές γλώσσες. Και μάλιστα προχωρεί και λέει ότι η ελληνική δεν μπορεί να χαρακτηριστεί νεκρή γλώσσα. Τι θα πει νεκρή γλώσσα όταν μέχρι σήμερα δίνει χιλιάδες λέξεων στον χώρο της επιστήμης αλλά και της καθημερινότητας, και πάει και λέει τα διάφορα για το κυβερνοχώρος και το nanotechnology και το biotechnical κλπ, για να δείξει ότι σήμερα είναι ζωντανά τα στοιχεία. Γονιμοποιεί ακόμα η ελληνική τη νέα τεχνολογία. Ακριβώς, ακριβώς. Επομένως λέει ότι πρέπει να βρούμε μια άλλη λέξη, γιατί το νεκρή γλώσσα ισχύει για τα χετιτικά, ισχύει για τα αιγυπτιακά, δεν ισχύει για την ελληνική γλώσσα. Όλα αυτά λοιπόν δείχνουν την παρουσία την οικουμενική της ελληνικής γλώσσας. Άλλωστε, μην ξεχνάμε ότι στα χρόνια του Αλεξάνδρου η ελληνική ήταν lingua franca. Ακριβώς. Ό,τι είναι σήμερα τα αγγλικά. Ό,τι είναι σήμερα τα αγγλικά. Επομένως, πώς το χάσαμε εκεί το στοίχημα. Εκεί το χάσαμε. Εντάξει. Το χάσαμε γενικά ως πολιτισμός, ως χώρα, ως ιστορία. Είναι βαθύτερα τα αίτια. Επομένως, η παρουσία της ελληνικής είναι το ένα ιδιαίτερο χαρακτηριστικό της. Το δεύτερο είναι η συνέχεια της ελληνικής. Αυτό λέω και ξαναλέω, ότι ο ίδιος λαός στην ίδια χώρα, στον ίδιο γεωγραφικό τόπο, μίλησε την ίδια γλώσσα 4.000 χρόνια πριν. Πρέπει να σκεφτόμαστε πάντοτε και να το λέμε με σαφήνεια και με μια καθαρότητα, ότι η ελληνική γλώσσα ξεκινάει να ομιλείται τουλάχιστον το 2000 π.Χ. και επί 4.000 χρόνια μιλιέται αδιάκοπα, το τονίζω αδιάκοπα, δεν υπάρχουν κενά σε αυτή τη γλώσσα. Αυτό δεν συμβαίνει με άλλες γλώσσες, γιατί παλιές γλώσσες υπάρχουν και άλλες, αλλά δεν έχουν αυτή τη συνέχεια. Γιατί μέσα στον χρόνο άλλαξαν οι γλώσσες, δηλαδή χρησιμοποίησαν άλλες μορφές γλώσσας. Αυτό είναι το δεύτερο, το οποίο αξίζει να το σχολιάσουμε εν συνεχεία. Και το τρίτο είναι η συνέχεια, η δομή και η σχέση που υπάρχει ανάμεσα στη νέα και στις παλιότερες μορφές της γλώσσας μας, τα παλιότερα ελληνικά μας ακόμη και τα αρχαία. Το ότι ο Έλληνας ακούει ή διαβάζει το Ευαγγέλιο 2.000 χρόνια πριν και καταλαβαίνει με ελάχιστες λέξεις που δεν γνωρίζει, το ότι διαβάζει τον Ξενοφόντα, δηλαδή ένα πεζό κείμενο, ή διαβάζει τον Έσωπο. Ναι. Εύκολα κείμενα. Και εύκολα, δεν λέω ποίηση, γιατί η ποίηση πάντοτε έχει έναν ιδιαίτερο χαρακτήρα, και καταλαβαίνει αυτό. Να πηγαίνει δηλαδή 2.000-2.500 χρόνια πριν, αυτό δεν συμβαίνει με καμία άλλη γλώσσα. Αυτό λοιπόν είναι η συνέχεια που οφείλεται στην επιβίωση του λεξιλογίου και των δομών της γλώσσας, γραμματικών και συντακτικών, και επίσης οφείλεται στην αναβίωση, δηλαδή στο ξαναζωντάνεμα λέξεων, με το κίνημα του ελληνικού διαφωτισμού Κοραής και άλλοι, που απεμάκρυναν από την ελληνική, αυτό σημαίνει καθαρεύουσα, κάθαρση, από τουρκικές, βενετσιάνικες λέξεις, και εισήγαγαν ελληνικές λέξεις. Με την επιβίωση, με την αναβίωση, έχουμε μια στενή σχέση νέας με αρχαία, που και αυτό είναι ένα μεγάλο τρίτο χαρακτηριστικό. Και θέλω από την εκπομπή σας για μια ακόμη φορά να τονίσω και να τα ακούσουν οι τηλεθεατές μας, ότι το σημαντικό δεν είναι ότι δώσαμε λέξεις. Το σημαντικό είναι ότι δώσαμε έννοιες μέσα από τις οποίες σκέπτεται κανείς, και βεβαίως αυτές οι έννοιες είναι εκφρασμένες με ελληνικές λέξεις. Γιατί οι λέξεις τι είναι? Ακριβώς. Πολιτισμός είναι. Δηλαδή ένας ανεπτυγμένος πολιτισμός χρειάζεται πάρα πολλές λέξεις για να εκφραστεί. Ακριβώς. Όταν δίνεις λοιπόν τη λέξη system, σύστημα, ή program, ή analysis, ή synthetic, ή method, ή category, κατηγορία, ή hierarchy, ή logic, ή empirical, ή practice, ή theory,
η θεωρία, η το πρόβλημα, το type, το phase, το parallel, το scope, το zone, το skeptical. Μιλάμε για ένα τεράστιο αριθμό βασικών λέξεων, ενιών δηλαδή, με τις οποίες σκέπτεται ο άνθρωπος, έτσι λειτουργεί η νόησή μας. Αυτό είναι το πολύ σημαντικό που συνέβη με την ελληνική γλώσσα. Όχι ότι δώσαμε πολλές λέξεις, διότι το να δώσεις το fast food δεν είναι το κύριο. Το κύριο είναι τι λέξεις δίνεις. Λοιπόν, αυτές οι λέξεις σφράγισαν τον τρόπο σκέψης του δυτικού, του ευρωπαϊκού πολιτισμού, και αυτή είναι η μεγάλη συμβολή του ελληνισμού, που βεβαίως πέρασε και με τον χριστιανισμό. Μην ξεχνάμε το Christ, το Χριστός, και το Bible και το Dogmatic. Ό,τι πάρεις είναι στα ελληνικά. Διότι το Ευαγγέλιο είναι στα ελληνικά, διότι η Θεία Λειτουργία είναι στα ελληνικά, διότι τα πατερικά κείμενα είναι στα ελληνικά. Η υμνολογία είναι στα ελληνικά. Όλα αυτά πέρασαν και επηρέασαν τον δυτικό πολιτισμό. Ο Σεφέρης έχει επισημάνει το φαινόμενο από παλιά με τη διαίσθηση του δημιουργού. Η ελληνική γλώσσα, ο άνθρωπος, η θάλασσα. Για κοιτάξτε, πόσο θαυμάσιο πράγμα είναι να λογαριάζει κανείς πως από την εποχή που μίλησε ο Όμηρος ως τα σήμερα μιλούμε, ανασένουμε και τραγουδούμε με την ίδια γλώσσα. Και αυτό δεν σταμάτησε ποτέ. Είτε σκεφτούμε την Κλητεμνίστρα που μιλάει στον Αγαμέμνονα, είτε την Καινή Διαθήκη, είτε τους ύμνους του Ρωμανού και τον Διγενή Ακρίτα, είτε το Κριτικό Θέατρο και τον Ερωτόκριτο, είτε το Δημοτικό Τραγούδι.